Γεια σας παιδιά, ήρθαμε ακόμη σε ένα βίντεο και σήμερα θα ξαναπαίξουμε Rise of Bear και σας έχω μια μικρή έκπληξη από ό,τι σας είχα πει. Λοιπόν, θα δείτε τώρα τι θα γίνει, έχει να πέσει τρελό παιχνίδι. Πήρα και ένα καινούριο δράκο, θα σας το δείξω και τώρα. Θα πω, ήταν ένας μικρός διαγωνισμός, όχι διαγωνισμός. Έπρεπε να δείξω ένα δράκο και εγώ είχα ένα δράκο πολύ γαμάτο και τώρα θα τον πάρω εδώ μαζί σας. Λοιπόν, να είμαστε ξανά εδώ. Αυτός ο δράκος εδώ πέρα που λέει σε 2 ώρες, αλλά έχω νομίζω αρκετά διαμάντια για να το βγάλω. Έχω 39, θέλω ακόμα να περάσει λίγη ώρα ακόμα. Και νάτος ο καινούριος ο δράκος, όχι αυτό, νάτος. Αυτός εδώ πέρα ο μικρός. Αυτός εδώ πέρα. Δεν είναι πολύ ωραίος. Τον πήγα για 18 level. Α, νομίζω ήρθε η ώρα να σας δείξω νομίζω λίγο το βίντεο πως βγήκε ο τέτοιος. Να πατήσω εδώ πέρα, να το σύντομα. Να το. Και έτσι βγήκε. Έτσι βγήκε ο Green Death. Και τώρα κοντεύω και αυτόν και για κλειπίδια έχω 2 ακόμα μόνο αποστολές, 3 στα 5 έχω σε ένα. Και αυτό εδώ πέρα τα πάω πολύ καλά. Αν πήρε και ακόμα ένα δράκο, πως δεν σας το έδειξα. Αυτός. Τέλος πάντων. Έλα, πως έγινε αυτό. Να το, παιδιά, ήρθε η ώρα. Το πατήσω. Το πατάω. Νάτος. Νάτος. Πού να το βάλω. Πιστεύω εδώ να μπορεί να γίνεται. Όχι εδώ. Είναι αρκετά μεγάλος. Λοιπόν, να το βάλω λίγο εκεί. Πάω να αλλάξω τα πράγματα και ξανάρχομαι. Νάτος, παιδιά, τώρα μπορώ να πατήσω και να μεγαλώσει. Νάτος. Παιδιά. Είναι θηριώδης. Oh my god, είμαι πολύ χαρούμενος. Είναι από τους πιο τεράστιους μου δράκους. Αλήθεια. Νάτος, θα σου μιλώ. Εκτός με τα μεγάλα φτερά είναι από τους πιο μεγάλους μου δράκους. Βλέπετε εδώ πέρα τους στέλνουν να πηγαίνω για ψάγια και να μου κόβουν ξελά. Παιδιά, κοιτάξτε. Αυτός παρά είναι μεγάλος. Ώστε να πάει να γίνει πιο δυνατός. Να πάω το ανεβάσω level. Είμαι χαρούμενος αφού το εδώ πέρα τον πήγα 36 level και κοιτάξτε τώρα ποιους δράκους μπορούμε να πάμε να πάρουμε. Το βλέπετε? Αυτό εδώ πέρα. Αυτό εδώ πίσω. Πήρα 2-3 νομίζω ακόμα και να βλέπω. Αυτούς εδώ πέρα τους είχα πάει πολύ παλιά. Δεν τους έχω πάει ακόμα, αλλά πού είναι αυτοί οι άλλοι. Ναι, και αυτό εδώ πέρα που τον έχω και το που τον έβγαλε και αυτό εδώ πέρα. Και αυτό τον έχω. Λοιπόν, αυτή ήταν η έκπληξη που σας έλεγα. Πιάσα το θηριώδη δράκο. Σε πόση ώρα θα είναι έτοιμο, σε 15 λεπτά. Τι να πάμε να κάνουμε τώρα. Πάμε εδώ λίγο. Εγώ μπορώ να πάρω αυτόν. Να σας δείξω ποιος είναι αυτός εδώ πέρα. Αυτός εδώ πέρα. Και εγώ έχω βάλει στόχο να πάω αυτόν εδώ πέρα.
Αλλά δεν θέλω να πω, δεν μ' άρεσε αυτός ο επόμενος μας, είναι πολύ γάματος δράκος. Θέλω να δούμε τι άλλο. Τίποτα. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Πιστεύω να σας άρεσε η έκπληξη που σας κάταγα. Να έχετε μια καλή ημέρα. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Να είστε πάντα καλά. Άντε, γεια. Κάντε like, subscribe και share.